Γεια σας παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο θα ανοίξουμε ένα σακουλάκι Squid Game Και ξεκινάμε. εγώ και ο αδερφός που το έχω φτιάξει εγώ. Έλα φέρτο, Σεραφείμ. Μας το έστειλε το Τέμου δώρο. Πλάκα σας παιδιά, δεν το έφτιαξα εγώ. Σιγά μην βλέπω τέτοιο πράγμα. Μας το Βγάζω έστειλε πράγματα. το Τέμου. Σεραφείμ, τράβει την οθόνη. Εδώ είναι η πέτρα. Δείξτε, δεν τα δίνεις, απλά τα παίζεις. Εδώ είναι η πέτρα. Γύρνα τη. Κάτσε να τη βάλω στην εδώ. Τώρα ανοίγουμε αυτό εδώ πέρα. Με προσοχή. Από πάνω. Εδώ. Δεν το άνοιξε καλά. Για να πούμε. Σεραφείμ, αυτό το σκίζω. Γιατί να το σκίσεις? Τι είναι αυτό? Ντάτζι είναι. Squish είναι. Έχει κάτι άλλο μέσα? Όχι, δεν έχει. Ωραία. Τώρα ανοίγουμε αυτό με τα χέρια ή με το ψέλι? Με τα χέρια αυτό είναι πολύ εύκολο. Δεν πειράζει, τώρα εγώ θα το κάνω με το ψέλι. Για να δούμε τι έχει μέσα. Έλα. Άιντε όμως, yes. Ας το μπορώ. Τρίγωνο ντάτζι. Τι ντάτζι είναι, ταλγόνα. Κάτσε να το βάλω στην κάμερα. Και είναι και squish είναι όλα. Έχει κάτι άλλο μέσα? Όχι, δεν έχει. Πάμε σε αυτό εδώ πέρα. Και το τελευταίο νομίζω. Ναι, το τελευταίο. Αυτό πιστεύω θα είναι το καλύτερο γιατί είναι και μεγάλο. Είστε έτοιμοι παιδιά? Και άμα είστε, 1, 2, 3. για φέρτε εδώ δεξιά. Έχει σκιστεί λίγο βέβαια. Από τόσο καιρό που έκανε να έρθει. Ένα ντάτζι. Θα τα δείξω και όλα από την κοντινή. Αυτό. Τι πέτρα το Squid Game. Το ντάτζι του Squid Game. Το ταλγόνα. Και το ντάτζι. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφή. Αλλιώς άμα δεν κάνετε, θα φύγω φρόντιμα να